Μια αναπάντεχη και όμορφη επίσκεψη δεχτήκαμε στα γραφεία του περιοδικού από τον Τσέχο δημοσιογράφο και ταξιδευτή Γιάροσλαβ Σίμα, που έκανε μια στάση στο κτίριο του περιοδικού Moto με το νέο CF Moto 800 MT. Η συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα έχει ήδη περάσει τα 20.000 χιλιόμετρα, με τον Τσέχο φίλο μας να έχει φτάσει μέχρι τη Νότια Κρήτη και τα γεμάτα πέτρα χώματα στα αστερούσια. Με μόλις μία ημέρα διαφορά από εμάς που ήμασταν εκεί με το νέο 1290 Super Adventure R. Ο Γιάροσλαβ πραγματοποιεί μια δοκιμή μακράς διαρκείας φορτώνοντας χιλιόμετρα στο νέο 800 MT σε συνεργασία με την CF Moto, ώστε στην έκθεση της Sigma η εταιρεία να έχει στο περίπτερό της μερικά νέα μοντέλα που έχουν γράψει αρκετά χιλιόμετρα, στοχεύοντας να αναδείξει το μόνο πράγμα που μένει πλέον να αποδείξει: την αξιοπιστία της. Το ραντεβού με τον Γιάροσλαβ δόθηκε τελικά στο κτίριο του Moto και φυσικά το πρώτο πράγμα που ζητήσαμε από τον Τσέχο φίλο μας ήταν τα κλειδιά για μια βόλτα γνωριμίας. Εντάξει, ήταν το δεύτερο, καθώς τον ρωτήσαμε πρώτα πώς πίνει τον καφέ του, κερνώντας μάλιστα από μπαντάνες Moto μέχρι σπρέι αλυσίδας και επισκευής ελαστικών, τιμώντας την ελληνική φιλοξενία. Χρειάστηκε βέβαια αρκετά τηλέφωνα μέχρι να πάρει το τελικό OK για να οδηγήσουμε τη νέα μοτοσυκλέτα με έναν βασικό όρο: να μην αποκαλύψουμε ακόμη το παραμικρό για την οδήγησή της μέχρι να έρθει η ώρα της παρουσίασής της. Έτσι κι αλλιώς, για να εκφέρουμε άποψη στο επίπεδο που απαιτεί το Moto, πρέπει να γράψουμε κατά ελάχιστο 1000-1500 χιλιόμετρα και πολλά περισσότερα όταν πρόκειται για τελείως νέα μοτοσυκλέτα όπως η συγκεκριμένη. Οπότε ναι, έτσι κι αλλιώς, με εμπάρκο ή χωρίς, δεν θα μπορούσαμε να σας πούμε και πολλά, ξεφεύγοντας από το κανόνα που κάνει ορισμένους να γράφουν δοκιμές χωρίς να έχουν κάψει ολόκληρο ρεζερβουάρ. Ας μείνουμε λοιπόν σε όσα μπορεί κανείς να δει αμέσως και όσα μας επιτρέπεται να πούμε. Η θέση οδήγηση βάζει μέσα στη μοτοσυκλέτα και το τιμόνι δημιουργεί καλό μοχλό, χωρίς όμως να έχει πολύ μεγάλο πλάτος. Η ποιότητα βαθύς και το φινίρισμα δημιουργούν άκρως θετική εντύπωση και δεν θυμίζουν κινέζικη αλλά ευρωπαϊκή μοτοσυκλέτα. Οπτικά είναι εντυπωσιακή και ακριβώς έτσι ακούγεται κιόλας. Πιο μπάσα και πιο δυνατά από KTM 790, που αποτελεί και τη βάση στην οποία πάτησε το γραφείο Kiska που σχεδίασε τη μοτοσυκλέτα. Ξέρετε πού ανήκει πλέον το γραφείο αυτό, όπως ξέρετε και με ποιον έχει φτιάξει εργοστάσιο CF Moto. Τα σχέδια του 790 είναι ένα μικρό κομμάτι της συμφωνίας τους, όπως έχουμε τονίσει στο παρελθόν. Όμορφα τα LED που διατρέχουν το άνω μέρος των προβολέων σαν φρύδια συνοφαιωμένου προσώπου και ζελατίνα που υπόσχεται ικανοποιητική κάλυψη από τον αέρα. Μαζεμένα επίσης σε διαστάσεις τα κάγκελα, χωρίς να προεξέχουν, κάτι που αξίζει αναφοράς γιατί είναι ελάχιστης η κινέζικης καταγωγής μοτοσυκλέτας, που δεν μοιάζουν σαν να μεταφέρουν σκαλωσιά για βάψιμο πολυκατοικίας, ενώ οπτικά στο μάτι και από κοντά τραβούν ακόμη λιγότερο την προσοχή καθώς χάνονται στο φέρικ με τον ίδιο χρωματισμό. Πληρέστατος εξοπλισμός και εξαιρετικά εύχρηστη οθόνη, χωρίς αντανακλάσεις από τον ήλιο και μάλιστα χωρίς καθυστερήσεις στη λειτουργία του μενού, ακόμη και σε αυτό το μοντέλο που είναι προπαραγωγής και μάλιστα αρκετό καιρό πριν αυτή ξεκινήσει. Η σύντομη βόλτα με το νέο CF Moto μας έδειξε τα γοργά βήματα με τα οποία κινείται αυτή η εταιρεία και αναμένουμε να έρθει η στιγμή να κάνουμε μαζί του τα δικά μας ταξίδια. Προς το παρόν, την επιστρέψαμε στον Τσέχο φίλο μας που αυτή τη στιγμή έχει ήδη περάσει τα σύνορα και από στιγμή σε στιγμή φτάνει και στη χώρα του. Σύντομη η γνωριμία μας με το 800 MT, αλλά μας έκανε να ανυπομονούμε για τη μεγάλη στιγμή που θα το οδηγήσουμε στα πλαίσια πλήρους δοκιμής.